κατανάλωση φρούτων και λαχανικών σε καθημερινή βάση είναι εξαιρετικά σημαντική για τη συνολική υγεία μας. Ωστόσο, υπάρχουν κάποια πράγματα με τα οποία δεν πρέπει να πειραματιζόμαστε, όπως είναι η ανάμιξη δύο φρούτων ή λαχανικών ή να τα καταναλώνουμε όλα αυτά ταυτόχρονα. Δεν είναι μόνο ότι η ανάμιξη δύο τύπων φρούτων και λαχανικών μπορεί να είναι ανθυγιεινή, αλλά μπορεί επίσης να είναι και μοιραία. Συγκεντρώσαμε για εσάς μια λίστα με τροφές που δεν πρέπει ποτέ να αναμειγνύετε. 1. Μπανάνα και πουτίγα. Ο συνδυασμός μπανάνας και πουτίγας είναι δύσκολο να αφομοιωθεί και θα επιβραδύνει το μυαλό σας. Θα προωθήσει επίσης την παραγωγική τοξίνη, η οποία μπορεί να αποβεί μοιραία για τα βρέφη. 2. Καρότα και πορτοκάλια. Ο χυμός καρότων και ο χυμός πορτοκαλιού είναι ένας δημοφιλής συνδυασμός, ωστόσο θα πρέπει να σημειωθεί ότι μπορεί να οδηγήσει σε καουρά, καθώς και σε περίσσια παλινδρόμηση της σχολής. Σε ορισμένες περιπτώσεις, έχει ακόμα αναφερθεί ότι προκαλεί νευρική βλάβη, καθώς και άλλα προβλήματα που μπορεί να είναι θανατηφόρα. 3. Γάλα και ανανάς. Ο ανανάς είναι πλούσιος σε βρομελίνα, η οποία είναι ο λόγος που ποτέ δεν πρέπει να αναμειγνύεται με το γάλα. Αν συνδυαστούν, ο συνδυασμός μπορεί να προκαλέσει πονοκεφάλους, πόνο στο στομάχι, ναυτία, λοιμώξεις, διάρρεια και άλλα προβλήματα, το οποίο το καθιστούν ιδιαίτερα επικίνδυνο για τα μωρά. 4. Λεμόνι και παπάγια. Η κατανάλωση αυτού του μείγματος μπορεί να οδηγήσει σε ανεμία, καθώς και σε προβλήματα των επιπέδων της αιμοσφαιρίνης σας. Αποφύγετε την κατανάλωση αυτού του μείγματος σε εσάς αλλά και στα παιδιά σας. 5. Μπανάνα και γουάβα. Η ανάμιξη και η καταναλώση γουάβας και μπανάνας μπορεί να προκαλέσει οξέωση και αέρια, με αποτέλεσμα να έχετε ένα αίσθημα ναυτίας και πονοκεφάλου. 6. Γάλα και πορτοκάλι. Αν είστε ένας από εκείνους τους ανθρώπους που προσθέτουν χυμό πορτοκαλιού στα δημητριακά, σταματήστε το τώρα. Καθώς αυτός ο συνδυασμός κάνει το στομάχι σας να μην μπορεί να επεξεργαστεί το άμυλο από το δημητριακά και μόλις το αναμίξετε με το γάλα, είναι πολύ δύσκολο να αφομοιωθεί και έτσι μπορεί να οδηγήσει σε θέματα υγείας. 7. Φρούτα και λαχανικά. Ποτέ μην καταναλώνετε φρούτα και λαχανικά μαζί. Τα φρούτα είναι πλούσια σε ζάχαρη και είναι δύσκολο να χωνευτούν, και έτσι μπορούν να μείνουν στο στομάχι σας για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Έτσι αρχίζουν την ζύμωση, η οποία απελευθερώνει τοξίνες και προκαλούν πονοκεφάλους, διάρρεια, λοιμώξεις και πόνους στο στομάχι.